Αυτό το ξενοδοχείο βρίσκεται στο Λόφο. Λέγεται Βαλανιδιά. Κάθε πρωί, μόλις αρχίζουν να ξυπνούν οι επισκέπτες, αρχίζει και η φασαρία στο ξενοδοχείο. Καλημέρα! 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 Καλή σας μέρα, καλή μου φίλη, καλημέρα. Σε λίγο οι επισκέπτες αρχίζουν την εργασία τους στην ύπαιθρο δίπλα στο ξενοδοχείο. Το τριζώνει ο φλαουτίστας, το σκαθάρι ο αστυνομικός και η μέλισσα ζαχαροπλάστης, το σκαθάρι ο χορευτής και το τζιτζίκι ο βιολιστής. Να και ένας ο βατζής. Ένας σκεπτικός συνταξιούχος και μια μητέρα με τα παιδιά της. Και η κουκουβάγια οπτικός. Υπάρχουν διάφοροι επισκέπτες. Η Βαλανιδιά τρελαίνεται να τους καμαρώνει. Ωραία η μουσική, αλλά τώρα ώρα για δουλειά. Καλύτερα να πηγαίνω, έφυγα. Η κουκουβάγια οπτικός πουλάει γυαλιά στο δάσος. Κυρίες και κύριοι, εδώ τα καλά γυαλιά. Μα αυτά βλέπετε ακόμα και στο σκοτάδι. Αριστουργήματα γυαλιά. Εδώ τα καλά γυαλιά. Εδώ τα καλά γυαλιά. Γεια σας, κυρία Κουκουβάγια. Πρώτη φορά σε βλέπω στο δάσος. Πού μένεις? Γεια σας. Μένω στο ξενοδοχείο Βαλανιδιά στο χωριό. Παλιό και καλό ξενοδοχείο. Α, τώρα καταλαβαίνω γιατί τα γυαλιά σου είναι τόσο παλιά. Τι θες να πεις, τα γυαλιά μου δεν είναι παλιά, είναι καινούρια. Α, κοιτάξτε εκεί, κυρία Κουκουβάγια. Βλέπεις αυτό το ξενοδοχείο? Είναι πιο ωραίο και πιο καινούριο από τη Βαλανιδιά. Εμείς εκεί μένουμε. Αν θέλεις, έλα κι εσύ. Πρέπει να αλλάξω γρήγορα ξενοδοχείο, να φύγω από τη Βαλανιδιά. Δεν έχεις παρά να μετακομίσεις κι εσύ σε αυτό το ωραίο ξενοδοχείο. Γεια σου τώρα. Πρέπει να αλλάξω ξενοδοχείο γρήγορα. Στη Βαλανιδιά γινόταν ένας μικρός καυγάς. Όχι, δεν μπορώ να μένω εδώ μέσα παρά με ένα βρωμερό σκουλίκι. Είναι αδύνατο, δεν μπορώ να χορέψω. Κι εγώ δεν μπορώ να παίξω καλά βιολί. Πρέπει να βρει μια λύση, κυρία Βαλανιδιά. Μια λύση πρέπει να βρει οπωσδήποτε. Μάλιστα, πρέπει να βρεθεί μια λύση. Σας παρακαλώ, καλή μου φίλη, μην μιλάτε έτσι για το σκουλίκι. Δεν πρέπει να λέτε τέτοια λόγια, γιατί και αυτό είναι σαν και εσάς. Πώς, σαν και εμάς? Εννοείς ότι τα υπέροχα φτερά μου και αυτός εδώ είναι το ίδιο, είναι δυνατόν? Ούτε κι εγώ βέβαια είμαι σαν κι αυτόν. Είμαστε πουλιά, αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μπορούμε να μένουμε στη ξενοδοχείο με αυτό το σκουλίκι, Νομίζω ότι θα ήταν καλύτερα να φύγω εγώ. Μην ανησυχείς, καλό μου σκουλίκι. Στο ξενοδοχείο μου δεν κάνω διακρίσεις. Για μένα είσαστε όλοι οι ίδιοι. Σας αγαπώ όλους σας το ίδιο. Δεν χρειάζεται να φύγεις. Αφού βλέπεις, κυρία Βαλανιδιά, ότι το σκουλίκι είναι ανεπιθύμητο, γιατί του λες να μείνει? Μα τι γίνεται τώρα να πω? Άκουσε, κυρία Κουκουβάγια, αυτό το ξενοδοχείο είναι πολύ παλιό. Η σκεπή του στάζει και κρυώνουμε. Τίποτα δεν λειτουργεί σωστά εδώ μέσα. Και το πιο τρομερό είναι ότι η Βαλανιδιά δεν διώχνει το σκουλίκι που είναι σε όλους ανεπιθύμητο. Αυτά είναι πράγματα τρομερά. Εγώ πάντως ήρθα να σας αποχαιρετήσω γιατί φεύγω από εδώ για πάντα. Πες, κυρία Κουκουβάγια, και πού θα πάει? Πέρα στο δάσος. Εκεί έχει καταπληκτικά ξενοδοχεία πιο ωραία και πιο καινούρια από τη Βελανίδια. Αλήθεια, έχει εκεί ωραία ξενοδοχεία. Θα αλλάξω κι εγώ ξενοδοχείο, θα πάω σε ένα καλύτερο. Κι εγώ θέλω να αλλάξω. Ωραία λοιπόν, θα φύγουμε όλοι μαζί. Μη φεύγετε, σας παρακαλώ, θα φύγω εγώ καλύτερα. Δεν πειράζει, εσύ μείνε. Είχε καταλάβει από την αρχή ότι δεν μου τέριαζε αυτό το απέσιο ξενοδοχείο. Αντίο για πάντα. Ελάτε από εδώ, παιδιά! Ελάτε! Λυπάμαι, κυρία Βαλανιδιά, που έφυγαν. Εγώ φταίω γι' αυτό. Θα σου λείψουν πολύ. Μην ανησυχείς, σκουλίκι μου. Σε λίγο θα έχουμε άλλους επισκέπτες. Η Βαλανιδιά παρηγόρησε το σκουλίκι. Τα πουλιά και τα έντομα που μετακόμισαν στο άλλο ξενοδοχείο ήταν πολύ ευχαριστημένα. Αλλά την άλλη μέρα ξέσπασε μεγάλη καταιγίδα. Προσοχή, έρχεται μεγάλη καταιγίδα! Προσοχή, έρχεται μεγάλη καταιγίδα! Προσοχή, έρχεται μεγάλη καταιγίδα!
Η καταιγίδα ξέσπασε παντού, ακόμα και στα καινούργια ξενοδοχεία. Βοήθεια! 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 Χάνομαι! Βοήθεια! Χάνομαι! Ξενοδόχητη, στο καλό κάνεις. Κάνε κάτι να μας βοηθήσεις επιτέλους. Δεν με ενδιαφέρει εμένα για τους επισκέπτες. Ούτε για τον εαυτό μου καλά δεν νοιάζομαι. Βοήθεια! Κατακλυσμός! Βοήθεια! Βοηθήστε μας, σας παρακαλώ! Βοηθήστε μας, χάνομαι! Ελάτε πίσω, βιαστείτε, ελάτε γρήγορα στη Βαλανίδια. Η κυρία Βαλανίδια μας φωνάζει. Δεν την τρόμαξε αυτή η φρικτή καταιγίδα. Πάμε πίσω στο ξενοδοχείο Βαλανιδιά. Πάμε γρήγορα πίσω. Σωστά! Να γυρίσουμε στη Βαλανιδιά! Πάμε! Κι έτσι όλοι μαζί ξεκίνησαν για το ξενοδοχείο Βαλανιδιά. Και τελικά τα κατάφεραν και έφτασαν χωρίς κανείς τους να πάθει τίποτα. Ευτυχώς γύρισαν όλοι τους ζώοι και αυλαβείς. Ευτυχώς που δεν είχαμε πάει μακριά. Ναι, είμαστε τυχεροί. Ευτυχώς που δεν πήγαμε πολύ μακριά. Η καταιγίδα πέρασε και ο χειμώνας πλησίαζε στο ξενοδοχείο Βαλανιδιά. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα, τα σκουλίκια και τα έντομα κοιμούνται μέχρι να έρθει η άνοιξη. Κυρία Βαλανιδιά, πού είναι τα έντομα και τα σκουλίκια? Δεν φαίνονται πουθενά. Έχουν ανάγκη από ζεστασιά τώρα το χειμώνα, γι' αυτό φρόντισαν να κοιμούνται στο υπόγειο του ξενοδοχείου. Ξέρεις, κυρία Βαλανιδιά, θα μας λείψουν πολύ όσο καιρό δεν θα τα βλέπουμε. Τα αγαπάμε πολύ. Α, μη στεναχωριέσαι, κυρία Κουκουβάγια, το ξενοδοχείο μας είναι πάντα ανοιχτό ακόμα και το χειμώνα. Αύριο κιόλας θα είναι γεμάτο επισκέπτες, θα δεις. Ωραία λοιπόν, καλή σου νύχτα κυρία Βαλανιδιά, καλή σου νύχτα. Καλή σου νύχτα, κυρία Κουκουβάγια, και όνειρα γλυκά. Κυρία Κουκουβάγια, έλα να δεις, ήρθαν οι επισκέπτες. Πώς, σημέρωσε κιόλας, Ναι, είναι πρωί και ήρθαν οι καινούργιοι επισκέπτες μας, κυρία Κουκουβάγια μου, ήρθαν. Ω, τι ωραία, θα κάνω χρυσές δουλειές. Θα πουλήσω όλα μου τα γυαλιά. Γυαλιά, έχω τα καλύτερα γυαλιά. Βλέπετε ακόμα και τη νύχτα με αυτά τα γυαλιά. Τα πουλιά και τα έντομα ήταν πολύ ευτυχισμένα στο ξενοδοχείο Βαλανιδιά. Η Βαλανιδιά τα αγαπούσε και τα φρόντιζε πολύ. Και το χειμώνα δεν φοβόντουσαν, γιατί η Βαλανιδιά τα προστάτευε με τα χοντρά της φύλλα. Κυρία Βαλανιδιά, τι γίνεται? Δεν ήρθε ακόμη η άνοιξη. Όχι ακόμα.